Για θα ήθελα να σου μιλώ για το πώς έμαθα στην αρχή τα ελληνικά, πώς τα ξέχασα σχεδόν εντελώς και πώς τα άρχισα πριν 4-5 χρόνια, δεν θυμάμαι ακριβώς. Αλλά δεν άρχισα με την καρδιά, το έκανα την πρώτη φορά, όταν τα πρωτοάρχισα, ήταν 1984 και ήμουνα σε μια παράξενη χρονιά, δεν ήξερα τι να κάνω, όχι, τώρα ξέρω καλά τι κάνω, αλλά προηγουμένως είχα πολλά χρόνια μπροστά μου, τώρα δεν έχω και πολλά χρόνια. Τότε αγόρασα 2 βιβλία και τα έμαθα όλα αυτά που μπορούσα να μάθω μέσω βιβλίων. Και επειδή στα 1983 δεν υπήρχε το ίντερνετ, το διαδίκτυο φυσικά, δεν υπήρχε τίποτα και ούτε μπορούσα να ακούσω τίποτα στα ελληνικά. Τότε πλήρωνα έναν Έλληνα από τη Λέσβο για να με μαγνητοφωνήσει, να ηχογραφήσει πράγματα που αυτός διάβαζε στα ελληνικά για να αποκτήσω το αυτή για τη γλώσσα. Χρειάστηκαν 2 χρόνια για να τα βγάζω πέρα, να μάθω όλες τις όλους τους βασικούς κανόνες, τις κλίσεις, τα ρήματα, τις προθέσεις, αντωνυμίες κτλ. Τις βασικές λέξεις φυσικά, και τότε μπορούσα να συνεννοηθώ μετά από 2 χρόνια με Έλληνες. Για 2 χρόνια ήμουνα στο πανεπιστήμιο με Έλληνες και καθώς μπορείτε να συμπεράνετε, μιλούσα ελληνικά καθημερινώς με Έλληνες. Τότε ήταν η ακμή των ελληνικών μου. Τα μιλούσα πάρα πολύ καλά. Όχι και τόσο καλά όσον αφορά την προφορά, που νομίζω κάπως τώρα είναι καλύτερη, γιατί έχω περισσότερη εμπειρία με τις γλώσσες, έχω καλύτερα αυτιά, ας πούμε, και ακούω. Τότε άκουγα πολύ και μιλούσα με Έλληνες στην πραγματική ζωή. Τώρα μιλώ μέσω Skype, βλέπω πολλά πράγματα στα ελληνικά, έχω βιβλία και μου αρέσει να έχω διαφορετικά βιβλία. Αυτό μου το έδωσε μια Ελληνίδα και άρχισα υπογραμμίζω πάρα πολλά πράγματα. Δουλεύω με αυτό, το έδειξα. Αυτό είναι καθομιλουμένη γλώσσα και αυτά είναι περισσότερο λόγια γλώσσα, αυτό το βιβλίο. Παρόλο που είναι δεύτερη τάξη γυμνασίου. Αλλά για μένα είναι μια γλώσσα που δεν συναντώ καθημερινό. Φυσικά έχω και βιβλία για ξένους, ελληνικά για ξένους, νεοελληνικά για ξένους και λοιπά, και το Άσιμιλ που δεν την έχω, άλλη φορά θα σας τα δείξω. Έχω καμιά φορά αγγλική προφορά γιατί μιλώ αγγλικά φυσικά, που είναι η γλώσσα μου μαζί με τα ιταλικά. Υπάρχουν μερικοί μύθοι όσον αφορά τα ελληνικά. Δεν είναι πάρα πολύ δύσκολη γλώσσα και αυτό δεν είναι κάτι άσχημο. Δεν νομίζω ότι δύσκολες γλώσσες είναι γι' αυτό ωραίες γλώσσες.
το να είναι δύσκολη μια γλώσσα δεν σημαίνει ότι είναι πιο πλούσια και μπορεί να εκφράσει περισσότερες αποχριές και πράγματα. Όχι. Δυσκολία μπορεί να είναι ανομαλίες που είναι, ας πούμε, άχρηστες. Τα ελληνικά είναι κάπως, νομίζω, όσον αφορά πόσο δύσκολα είναι, όπως τα ιταλικά, είναι δύσκολα σε διάφορα πράγματα. Τα ιταλικά είναι πιο δύσκολα για τα ρήματα, αλλά δεν έχουμε ουδέτερο, γένος, δεν έχουμε κλήσεις, δεν έχουμε παθητική μεσαία φωνή όπως έχουν τα ελληνικά. Όσον αφορά την προφορά, νομίζω ότι για τους Ιταλούς δεν είναι ιδιαίτερος δύσκολη. Έχουμε να μάθουμε το θ, το δ, το δέλτα που υπάρχουν και στα αγγλικά. Οι μόνοι φθόνοι που δεν υπάρχουν ούτε στα αγγλικά ούτε στα ιταλικά είναι το χ και το γ, που επειδή γράφονται με ιδιαίτερους χαρακτήρες είναι εύκολο να το προφέρουμε καλά αν κάνουμε προσοχή. Υπάρχουν Ιταλοί που μιλάνε πολύ άσχημα τα ελληνικά, που δεν προφέρουν το θ, το προφέρουν τ, το προφέρουν χ, το προφέρουν κ. Αυτοί είναι βλάκες. Οι βλάκες υπάρχουν παντού. Σε οποιαδήποτε χώρα ή έτσι και υπάρχουν δυσκολίες. Αλλά γενικά τα νεοελληνικά θα έπρεπε να είναι πια θα έπρεπε στην Ιταλία να τα διδάσκουν περισσότερα και οι Έλληνες και οι Ιταλοί να ξέρουν ότι τα ελληνικά είναι μια γλώσσα που όσον αφορά την προφορά και πώς γράφεται, όχι πώς μπορείτε να τα διαβάζετε με τους τόνους, είναι εύκολο και να τη μαθαίνετε μέσω βιβλίων, γιατί αντιστοιχεί το γράψιμο με την προφορά. Αν ξέρετε στους κανόνες, φυσικά πρέπει να ξέρετε ότι ψινογιώτα προφέρετε ή εάν δεν υπάρχουν διαλυτικά κτλ. Αλλά γενικά η προφορά είναι αρκετή, δεν προβληματίζει τους Ιταλούς όπως η αγγλική προφορά. Η αγγλική δεν ξέρω, για κάποιους λόγους, γιατί δεν έχει μεγάλη μορφολογία, ο κόσμος γενικά πιστεύει ότι είναι εύκολη γλώσσα. Δεν είναι εύκολη γλώσσα. Τα ελληνικά δεν είναι ιδιαίτερως δύσκολη. Φυσικά, οι περισσότερες λέξεις είναι διαφορετικές. Αυτό ισχύει για όλες τις γλώσσες, εκτός από τις παρόμοιες γλώσσες που έχουμε όπως τα ισπανικά, τα πορτογαλικά και κάπως τα γαλλικά. Όσον αφορά τα ρωμανικά, ναι, θεωρητικά είναι λατινογενής γλώσσα, αλλά είναι, αν ακούω καμιά φορά, όχι, δεν μπορούμε να καταλάβουμε μερικές λέξεις, αλλά δεν καταλαβαίνουμε τι λένε. Έτσι, όταν εγώ πάντα προχωρώ, δεν νομίζω ότι τα ξέρω καλά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να ξέρεις ποιο είναι το επίπεδο σου, αν σου αρέσει, αν θέλεις να μένεις εσύ, είναι μια επιλογή. Εντάξει, μου αρέσουν αυτά που ξέρω, με βολεύουν, δεν κάνω καμιά άλλη περαιτέρω προσπάθεια να καλυτερεύω τα ελληνικά μου. Επειδή έχω υπόψη, ίσως, να πάω να εγκατασταθώ ή να ζω, δεν ξέρω τι θα γίνει, αλλά μπορεί να υπάρχει αυτή η περίπτωση, θέλω να ζω σε μια χώρα που βρίσκομαι άνετα όσον αφορά τη γλώσσα. Και όταν ξέρει κανείς τη γλώσσα μιας χώρας, αισθάνεται όπως είναι στο σπίτι του, στη χώρα του. Αυτά είναι, μίλησα για 10 λεπτά στα ελληνικά. Φυσικά κάνα
κανένα λάθος το έκανα. Όσον αφορά την προφορά, το αφορά τη γραμματική, την επιλογή λέξεων κτλ. Αλλά σιγά σιγά γίνεται αγουριδαμένη. Γεια σας.